τρόπους αποκομιδής των απορριμμάτων, χρειάζεται συνεννόηση με τους δήμους, με τους νέους δημάρχους από όλους τους δήμους. Πώς θα γίνει αυτό και μόνο θα δούμε από τη νέα διοίκηση του φόρου σε συνεργασία με τους δημάρχους. Ναι, με την καινούργια περίοδο την αυτοδιοικητική που ξεκίνησε πριν από δύο περίπου μήνες, ξεκινάει και η θητεία του Φότζα στην αρχή της ΠΕΡ Κεντρικής Μακεδονίας και σε λίγες μέρες και της ΚΕΒ κάποια στιγμή. Είναι σημαντικό να κλείσουν αυτοί οι κύκλοι για να αρχίσει και η δουλειά και σε αυτούς τους φορείς. Τα σκουπίδια είναι ό,τι σημαντικότερο έχει να διαχειριστεί ένας δήμαρχος. Είναι καθαρά αντικείμενο του Δημάρχου, είναι καθαρά αντικείμενο της διοίκησης του Δήμου, των Δημοτικών Συμβουλίων. Άρα πρέπει να γίνει πολλή δουλειά σε αυτό το τομέα, έχει γίνει κάποια προεργασία. Η περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας, δηλαδή ο χώρος του Φόζα Κεντρικής Μακεδονίας, πρέπει να πρωταγωνιστήσει με τις νέα που ήδη έχουν ξεκινήσει, με αυτές που θα γίνουν, ούτως ώστε στο τέλος αυτής της τετραετίας να έχουμε ένα τελείως διαφορετικό μια τελείως διαφορετική εικόνα στον τομέα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Ένα μεγάλο στοίχημα που όλοι μαζί δεσμευόμαστε να το κερδίσουμε στο τέλος αυτής της προσπάθειας. Εσύ θα ζητήσετε να γίνει σε πρώτη φάση από την μια διοίκηση του Φόρου. Αυτό το οποίο έχει ξεκινήσει, δηλαδή την ολοκλήρωση των ΜΕΑ, έχει ολοκληρωθεί μία στις ΣΕΡΕΣ, πάμε για αυτή τη μονάδα στην Ανατολική Θεσσαλονίκη, πολύ σύντομα να προχωρήσουμε και στην αυτή της Δυτικής Θεσσαλονίκης, να σταματήσει αυτό το τρομερό που συμβαίνει μέχρι τώρα με την υγειονομική ταφή, να έχουμε επεξεργασία των απορριμμάτων, να έχουμε κατά το δυνατόν μεγαλύτερη ανακύκλωση, να έχουμε κομποστοποίηση και να έχουμε τη δυνατότητα από τη μια πλευρά να αξιοποιούμε τα σκουπίδια και την άλλη το σημαντικότερο να ζητούμε λιγότερα ανταποδοτικά τέλη από τους δημότες μας.